είμαστε και live. Θα κάνουμε react στους όχι, θα κάνουμε... Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε το τρίλις που ανέβασα σήμερα βίντεο. Για εσάς θα είναι κακό ερώτημα. Αύριο εγώ φεύγω. Μόλις το τελειώσω θα ανεβεί στο Ιωάννη Short που με έκανε και η μοντέλη το Ρογκάζα. Και έχουμε κατηγορίες good, gold, mid, bad και δεν έχω παίξει. Ο Ghost επειδή με έκανε και rate, επειδή με έκανε και rate στο Ιωάννη Short, το έχω ανεβάσει και σαν βίντεο και κοίτα και μέρα το γενεθλίο μου θα το βάλω. Επειδή το ξέρω είναι... θα το βάλω στο mid. Αστρόκος. Θα σε βάλω, δεν έχω παίξει. Γιατί δεν σε βλέπω. Κούλης. Έχεις καιρό να κάνεις βίντεο. Δες, επειδή έκανες... Το ήξερα κάτω γιατί μου το είπα σε ένα... το έλεγε σε ένα live του, το ήξερα. Και επειδή έκανες το γάτο θα σε βάλω στο gold. Γάτο επειδή βρίζεις, θα σε βάλω, δεν έχω παίξει. Mr. Dawn. Για την αλήθεια, ο Mr. Dawn κάνει βίντεο στη Εμπρέλα, αλλά το έκανε και σαν ταινία. Και ήταν επεισόδια απλά, ναι. Και κυρίως δεν παίζει και πολύ στην Εμπρέλα, παίζει άλλα παιχνίδια. Γιανούμπα. Ο Γιανούμπα δεν το πολύ βλέπω, οπότε εδώ. Φάσπερ. Το ήξερα ότι βγήκε κάτι. Οπα. Νάτος. Το ήξερα ότι βγήκε κάτι δεν θυμάμαι πώς το είπα βίντεο, γι' αυτό δεν το... Ναι. Εσένα δεν σε ξέρω ούτε καν δεν σε έχω σαπ. Εσύ έβαλε τώρα πιο πολλούς νέους YouTuber. Έβγαλε το Πανόη. Ούτε και σε σένα δεν ξέρω. Αδερφός το Hatron. Δεν έχω παίξει. MarioTube. Επειδή παλιά με έκανε friend στο Roblox. Δεν θυμάμαι αν τώρα με έχει friend. Νομίζω δεν ήταν από αυτό το account που έχω. Νομίζω δεν έχω παίξει γιατί. Και βασικά επειδή είναι GOAT, επειδή έχει το πρώτο χέρι Χόσμαν στην Ελλάδα υποτίθεται, γιατί μένει Κύπρο. Κύπρος είναι νησί, αλλά ανήκει, τι εννοώ, είναι δικό του. Χέτρο, επειδή έχει βγάλει και παιχνίδι, θα σε βάλω στο GOAT, μαζί με το MarioTube. Ρόλις. Μπράβο Ρόλι που έκανες τόσα βιντεάκια για το sport του γάτο, θα σε βάλω στο GOAT. Διάβρε, επειδή με έχει σχολιάσει σε πολλά βίντεο και επειδή το βλέπω συχνά να παίζει ντόρ, θα σε βάλω στο mid. Εσένα δεν σε πολύ βλέπω, δες. Επειδή κάνει και giveaway θα σε βάλω εδώ. Ψήμε φίστε, επειδή βλέπω, είστε φίλοι με τον Γκάζα και σε βλέπω καθημερινά, σχεδόν ό,τι βίντεο μου αρέσει θα σε βάλω και εσένα στο GOAT. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Δεν έχω παίξει. Ούτε και σε σένα. Crow. Θα σε βάλω εδώ πέρα γιατί κάνεις αρκετά short με το βίντεο. Wins. Θέλω καμία μέρα να παίξεις στη Embraer. Γιατί δεν πολύ σε βλέπω να ανεβάσεις τη Embraer. Γιώσιμερ. Θα σε βάλω. Επειδή έχω συναντήσει κάτι φαν σου το Σάββατο και την Κυριακή. Πλην. Ναι, είδα κάτι φαν σου. Οπότε σε βάζω στο mid γιατί δεν σε πολύ βλέπω. Γιατί κάνεις μόνο Fortnite. Έκανες και μια φορά Roblox. Ασβέστης. Καλησπέρα μάγκες μου εδώ πέρα βιντεάρα. Τα βλέπω μόνο από τα short.
Βίγιο, επειδή είσαι ο νούμερο 1, θα σε βάλω εδώ. Goat. Και Γκάζερ, επειδή με έκανες και moderator, άντε. Και επειδή έχεις δει τόσα βίντεο μου, θα σε βάλω στο Goat. Αυτό, παιδιά, ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε το λακάκι, το subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye. Οπα.